παιδί από 12 χρονών, από 7 χρονών είμαι σε ξένα χέρια, από 12 χρονών υπήρχα ως σε γρηγρή, ως μπαλωματής, ναύτης και μπαλωματής, μπαλωναλήθεια, και μετά στα 20 μόλις πήγα φαντάρο σε απολύτικα, έκανα δικιά μου δουλειά. Είμαι γύρω στα 31 χρόνια δική μου δουλειά. Τι δουλειά κάνω. Αλλά βαριά δουλειά, πολύ δύσκολη και πολύ έξοδη δουλειά. Ψάρια δεν υπάρχουν εδώ τώρα στην Ελλάδα, πολλά, στην Ελλάδα είναι για εδώ το νησί. Γιατί έχει πάρα πολλές ανεμότρατες και έρχονται έξω και ψαρέμουν. Το παλιά πριν 10 χρόνια είχαμε ψάρια. Τώρα κάθε χρόνο και λιγοστεύουν τα ψάρια. Έχουν μπει στη ζωή μας κάτι μεγάλα καΐκια, αυτά σαν ταραβάκια είναι, ανεμότρατες. Και αυτές έχουν πέσει γυαλώσει στεριά και έχουν, εκτός που βγάζουν τον γόνος, έχουν χαράσει και τον τόπο των ψαριών. Κανονικά πρέπει να πάνε κανονικά στο 1,5 μίλι. Λίγο το πόδι σου. Και έρχονται αυτοί έξω και τραβάνε. Γι' αυτό και δεν έχει και ψάρια. Ρίχνουμε πόσες χιλιάδες μέτρα. Δηλαδή το ψάρι όπως κάθεται τώρα πάνω έτσι να γεννήσει, περνάει αυτό το πράγμα που κάτι μεγάλες σιδερένιες πόρτες, τετράγωνα, τα τραβάει κάτω και σκάβει έτσι. Όλη η ιστορία αυτή για τις ανεμότρατες. Αυτές καταστρέφουν τη θάλασσα. Η πολιτεία δεν κάνει κάνα κουμάτο για να πάνε πιο ανοιχτά και χρόνο με τον χρόνο η θάλασσα. Τίποτα, ούτε γόνος, ούτε ψάρι να γεννήσει, τίποτα και τότε σήκες. Και εδώ έξω κάτι μέρη που βάζαμε ρίχνια και βγάζαμε μόνο τα μπραμπούνια. Όπως και κάνουμε τώρα εργαλεία χοντρά για καμιά ξέρα, για κάνα ψάρι καλούτσικο, δηλαδή καλό, κάνα πιο μεγάλο. Γιατί για ανοιχτά δεν υπάρχει ψάρι, εκεί που τραβούν τα νεύματα της. Πολύ. Εμείς εδώ από το νησί από αυτή τη δουλειά ζούμε. Αλλά δυστυχώς δεν παίρνουν μέτρα οι αρμόδιοι. Και πάμε τώρα για 2 κιλά ψάρια, 1 κιλό ψάρια, αυτά είναι.